Πωλείται μεζονέτα 105 τετραγωνικά νεόδημη τυποκατασκευή στο κέντρο ακριβώς του Γέρακα με 3 υπνοδωμάτια Α+ ενεργειακής απόδοσης. Η μεζονέτα αποτελείται από 2 επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο υπάρχει ο ενιαίος χώρος σαλόνι, κουζίνα, τραπεζαρία, ενεργειακό τζάκι, μεγάλη βεράντα συμπρόσωψης του ακινήτου, ένα μεγάλο υπνοδωμάτιο με δική του βεράντα και ένα μπάνιο. Στο δεύτερο επίπεδο υπάρχει το δεύτερο μπάνιο, το δεύτερο υπνοδωμάτιο, ένας χώρος πατάρι ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε ως τρίτο υπνοδωμάτιο είτε ως δεύτερο καθιστικό και μια πολύ μεγάλη βεράντα στο πίσω μέρος του ακινήτου. Η ψήξη και η θέρμανση του ακινήτου γίνεται με αντλία θερμότητας και fan coil. Υπάρχει ηλιακός θερμοσύφωνας τριπλής ενέργειας, 10 εκατοστά θερμοπρόσωψη, κουφώματα αλουμινίου θερμοδιακοπής, σίτες και ηλεκτρικά ρολά. Στο υπόγειο υπάρχει μια θέση στάθμευσης και μια μεγάλη αποθήκη.